Ένας όμορφος και ένας άσχημος. Έχει τα μειομεκτήματα και τα πλειομεκτήματα. Δηλαδή εγώ που είμαι όμορφη, πιστεύετε, η ζωή μου δεν έχει κάτι. Η ζωή μου δεν στεναχωριέται. Η ζωή μου δεν είναι πληγωμένη. Να ξέρετε πως έχω τραβήξει πάρα πολλά όμως. Σε πολλά δεν γίνεται. Όλα έχουν τα πλειομεκτήματα και τα μειομεκτήματα. Δεν νιώθω ωραία να είμαι όμορφη. Όλοι με κοροϊδεύουνε. Κανονικά θα ήθελα να ήμουν κανονικά και όχι όμορφη. Και αυτό το λέω κυρίως στην τάξη μου. Μόνο αυτοί με κοροϊδεύουν γιατί είμαι μάλλον όμορφη και με ζηλεύουνε. Δεν ξέρω γιατί, αλλά ας πούμε. Και bye. Και πάντα εσείς και για να γίνω πιο χαρούμενη, βασικά όχι για να γίνω πιο χαρούμενη, απλά κάντε like και subscribe και θα λέμε στο επόμενο βίντεο.